Δεν περίμενα να εμφανιστείς. Κι όμως ήρθαμε και είμαστε έτοιμοι. Διπλά ή τίποτα. Πού βρήκες όλα αυτά τα χρήματα? Πούλησα όλο τον εξοπλισμό gaming που είχα. Είναι ό,τι πιο ευγενικό έχει κάνει κανείς για μένα. Θα κρατήσω τα χρήματα για να ξέρεις ότι είναι ασφαλή. Να το ξέρουν κι άλλοι. Και να το ξέρουν όλοι. Τα κρατάμε εμείς. Και τώρα ξεκινάμε. Κόνορ, δεν νομίζω πως μπορούμε να νικήσουμε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Έπρεπε να μου το έχεις πει πριν πουλήσω όλα μου τα υπάρχοντα. Ω ναι, η Γιούμπα σας νίκησα. Για να σας δούμε. Game on. Δεν το πιστεύω, τα καταφέραμε! Δεν με νοιάζει κι αν νικήσατε. Θα κρατήσουμε τα λεφτά. Το περίμενα ότι θα το πεις. Λοιπόν, θα δώσετε πίσω στους φίλους μου τα χρήματά τους. Τα χρήματά τους? Ή θέλετε να κάνετε ψουλήθρα για τα σκουπίδια? Για τα σκουπίδια. Εντάξει φίλε, χαλάρωσε.